Μπράβο Μανώλη, στο τόρακα. Στο τόρακα, το καλό πόδι πίσω, το καλό πόδι πίσω. Έχει ωραία πίσω. Το καλό πόδι πίσω. Πρωτιά. Πάρε να πω το κουμπί. Το καλό πόδι πίσω. Το καλό πόδι πίσω. Το καλό πόδι πίσω. Τώρα, τώρα. Μπράβο, πήγε από την πέρα. Περίμενε, κόντρα πόδι. Ψηλά. Μανώλη, ωραία, αλλά ψηλά. Ψηλά, ψηλά. Ψηλά παίξε. Πιο ψηλά. Δώσε τι έγινε. Μπράβο. Το καλό σου πόδι πίσω. Τώρα. Τώρα. Πάμε, σήκωσε. Σήκω, Μανώλη. Μόνος έπαιξε, πάμε. Παίξε, ψηλά παίξε. Ό,τι κάνεις ωραία ψηλά. Μπράβο. Δεν έχεις άγχος, αγόρι μου, παίξε αυτό που πρέπει. Άστο το τάκι, το δείτε φορές, ωραία, κάνεις ωραία, τώρα χαμηλά. Λοιπόν, το καλό σπόδι πίσω. Και κλωτσάει, πήγαινε λίγο πίσω και το πόδι. Παίξε λίγο ψηλά. Πάρε ένα πόδι, πάρε ένα πόδι. Άδεια πέφτει. Ωραία, δεν πειράζει. Τώρα. Πιο ψηλά παίξε το τώρα, μπράβο. Έφυγε, τώρα. Άστα τη τσάκα τώρα. Μπουνιά. Άστα τη τσάκα, παίξε, παίξε. Παίζει. Έφυγε. Πιο ψηλά Μανώλη το πόδι, πιο ψηλά το πόδι. Παίξε λίγο έτσι, μπράβο. Άλλαξε. Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο. Μπράβο.